παρουσίασε το παιχνίδι ανάμεσα στον Άρη και τον ΠΑΣ Γιάννενα, στο οποίο επικράτησαν τελικά οι κίτρινοι με σκορ 1-0. Στο πρώτο ημίχρονο, οι φιλοξενούμενοι ήταν αυτοί που είχαν την υπεροχή, οι οποίοι πατούσαν καλύτερα στο γήπεδο και δημιούργησαν και κάποιες ευκαιρίες, οι οποίες θα μπορούσαν να τους είχαν αποφέρει κάποιο τέρμα. Ο Άρης ανέβασε την απόδοσή του στο δεύτερο ημίχρονο, μάλιστα για ένα διάστημα έπαιξε και πολύ καλό ποδόσφαιρο, έχασε αρκετές ευκαιρίες και πέτυχε και τον γκολ, το οποίο του έδωσε τη νίκη και τους τρεις πολύτιμους βαθμούς. Σεϊταρίδης. Το άνοιγμα από την άλλη πλευρά, πολύ ωραία πάσα για τον Μπελά. Καταπληκτική πάσα από τον Σεϊταρίδη. Κόβει την μπάλα ο Μπελά και στο δοκάρι, στην επιστροφή, out, πολύ μεγάλη ευκαιρία από τον Κορμαρί σε αυτή τη φάση για να ανοίξει το σκόρο ΠΑΣ Γιάννενα στο 14ο λεπτό. Εκτελέστηκε το φάουλ, η κεφαλιά από τον Κορμαρί, out. Κόρνερ που εκτελεί ο Λουμπούτης. Προσπαθεί και ο Κούτσι στο σουτ. Out. Καλή προσπάθεια από τον Κούτσι. Ο Λουμπούτης στο φάουλ. Μπάλα έξω από τον Τζανετή. Το σουτ από τον Γιζερίδη. Μπάλα στο δοκάρι. Στην επιστροφή ο Λιολίδης. Out. Να η μεγάλη ευκαιρία και για τον Άρη. Στο 22ο λεπτό. Φάουλ είναι σε καλό σημείο. Και ο Κιζερίδης κοντά στην μπάλα για την εκτέλεση. Όχι, έρχεται ο Παπαδόπουλος από πίσω με πολύ δύναμη, καλά εκτελεσμένο το φάουλ, αλλά η μπάλα out. Απέφυγε τον Μπελά. Κιζερίδης. Ίβιτς. Σέντρα για το Λιολίδη. Προσπαθεί να κατεβάσει την μπάλα γιατί κατεβάζει. Το σουτ out. Σέντρα σουτ, κινήθηκε στην πορεία της μπάλας και ο Αγατοκλέους, αλλά δεν την πρόλαβε. Τάτσις για τον Μπελά. Ξανά ο Τάτσης. Πάλα από την άλλη πλευρά για τον Σεϊταρίδη. Με τη μία αυτός για τον Μπελά. Χέρι του Παπαδόπουλου. Ζητούν οι παίκτες των Ιωαννίνων. Να γκόλι. Κιζερίδης. Και τώρα το τελευταίο σφύριγμα από τον Παπαδάκο που βρίσκει Άρη και ΠΑΣ Γιάννενα ισόπαλους 0-0 για το πρώτο ημίχρονο. Τάτσις Σεϊταρίδης, η πάσα από τον Τάτσι, ο Μπελά, το σουτ, μπλοκάρει, έστω και με δεύτερη προσπάθεια ο Κατεργιαννάκης. Θα χάσει από τον Ίβιτς, θα πάρει ο Κιζερίδης, θα περάσει από τον Μπλέτσα, βρίσκει μπροστά του τον Τζούμπα τώρα, κερδίζει την κόντρα. Η σέντρα τελικά, out, καθώς έβαλε το πόδι του Λιολίδης, αλλά η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Ναγκόλι. Κυπαρίσης, Αγατοκλέους, μπερδεύονται το σούτ από τον Κύπριο γκολ. Εκεί που φάνηκε ότι μπερδεύονται οι δύο παίκτες του Άρη, ο Κύπριος κατάφερε να βρει την μπάλα σωστά, να κάνει το σούτ να τη στείλει στα δίχτυα. Στο 62 ο Άρης 1-0 τον ΠΑΣ Γιάννενα με τον Αγατοκλέους. Η εκτέλεση του κόρνερ για τους φιλοξενούμενους, βγαίνει ο Κατεργιαννάκης και διώχνει με γροτιές, ο Κάκος out. Πέρασε ανάμεσα από δύο. Για να δούμε την ενέργεια του Ναγκόλη που γυρίζει την μπάλα για τον Αγατοκλέους. Το σούτ στα πόδια του Σέμου. Ο Ίβιτς δεν μπορεί. Ο Τάτσης κάνει λάθος όμως. Κιζερίδης. Μπα. Η σέντρα. Μπάλα πέρασε. Ναγκόλη. Προσποιείται. Κάνει την πάσα για τον Αγατοκλέους. Μεγάλη ευκαιρία για τον Άρη. Κόρνερ. Έχει ορισμένες πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και Παρίσις τώρα. Ζητάει την μπάλα ο Ίβιτς και τη δέχεται. Πολύ ωραία η πάσα από το Κυπαρίσι, το σούτ του Ίβιτς out. Ίβιτς. Ανοίγει το Κυπαρίσι, δέχεται την πάσα από το συμπαίκτη του. Κυπαρίσι κοντά στο 2-0, μπλοκάρει με δεύτερη προσπάθεια ο Ράτος. Και άλλη χαμένη ευκαιρία για τον Άρη. Ξανά ο Κιζερίδης. Σέντρα για τον Κυπαρίσι, μπάλα πέρασε, έρχεται ο Μπα, για να δούμε την προσπάθειά του, out. Με Σκέτζο. Και φάουλ τώρα του Σαπάνη, για το οποίο θα δει και την κίτρινη κάρτα. Νέα σέντρα και επιθετικό φάουλ από τον Σαπάνη. Και δεύτερη κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία στο Σαπάνη, ο οποίος σε ελάχιστο χρόνο από τότε που μπήκε ως αλλαγή αποβάλλεται από το παιχνίδι και για το τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων
Η ομάδα των Ιωαννίνων θα παίξει με 10. Νομίζω ότι έγινε ένα αρκετά καλό παιχνίδι. Είχε ένα πολύ καλό ρυθμό, πιστεύω, σε όλη τη διάρκεια του. Εμείς, ειδικότερα στο πρώτο ημίχρονο, που πιστεύω ότι κινδυνεύσαμε ελάχιστες φορές, αν κατορθώναμε και πετυχαίναμε κάποιο γκολ, ίσως να φέρναμε σε ακόμη πιο δύσκολη θέση τον Άρη. Δυστυχώς δεν το κατορθώσαμε για ακόμη μια αγωνιστική. Κερδίσαμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Μια ομάδα που στο πρώτο ημίχρονο ειδικά μας δυσκόλεψε πάρα πολύ. Ίσως να δικαιούται και ένα γκολ. Αλλά πιστεύω ότι στο δεύτερο ημίχρονο θα έπρεπε να έχουμε καθαρίσει το παιχνίδι πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο άνετα από το αγχωτικό μέχρι το 93-1-0. Όλοι ξέρουμε ότι ο Ίβιτς είναι ένας πολύ μεγάλος παίχτης. Πιστεύω ότι μπορεί, όχι μόνο εγώ, όλος ο κόσμος, πιστεύω ότι μπορεί ακόμα πολύ καλύτερα. Και θα φτάσει αυτή τη στιγμή, αρκεί να μέσα από τις προπονήσεις να βρει τον πολύ καλό του εαυτό. Εμείς σήμερα, για ακόμα μια φορά, πιστεύω ότι αποδείξαμε ότι πολύ δύσκολα χάνουμε τα παιχνίδια. Αποδείξαμε ότι έχουμε φτιάξει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Ειδικότερα στο πρώτο ημίχρονο πιστεύω ότι ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Βγήκαμε πολλές φορές στην κόντρα. Κάναμε κάποιες ευκαιρίες και δικαιούμασταν, πιστεύω, κάποιο γκολ. Το παιχνίδι είχε δύο όψεις. Το πρώτο μέρος ήταν στο πρώτο ημίχρονο. Θα μπορούσαμε να ήμασταν πίσω στο σκορ. Ωστόσο, στο δεύτερο ημίχρονο, το δεύτερο μέρος, ήμασταν πολύ καλύτεροι, η περιοχή μας ήταν καθολική και πέρα από το ένα γκολ θα μπορούσαμε να είχαμε πετύχει και κάποια άλλα. Έπαιξε μετά από 6 μήνες ένα παιχνίδι και μπορώ να πω ότι έμεινα και εγώ ευχαριστημένος, γιατί δεν είναι εύκολο μετά από 6 μήνες. Είχα λίγο, να σας πω ειλικρινά, φόβο πώς θα πάνε τα πράγματα, αλλά στο τέλος πήγε όλα καλά. Και άλλη μια φορά φεύγουμε στενοχωρημένοι από το γήπεδο. Εντάξει, νομίζω κάναμε πολύ καλό ξεκίνημα, απλά δεν καταφέραμε να βάλουμε τον γκολ.